Σφινάκια μουσικής διδασκαλίας. Ιδέες για το καθημερινό μάθημα μουσικής. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα σφινάκι μουσικής διδασκαλίας. Δεδομένης της κατάστασης που επικρατεί με την πανδημία, οφείλουμε να αναπροσαρμόσουμε το μάθημά μας σύμφωνα με τα νέα δεδομένα. Δυστυχώς. Έτσι, ενώ είχα στην αρχή της χρονιάς ξεκινήσει να μοιράζω κρουστά στους μαθητές μου, καθώς και boomwalkers, απολυμμένοντας από κάθε χρήση βέβαια, τώρα αναγκάζομαι να σταματήσω αυτή την πρακτική και να καταφύγω σε κάτι άλλο. Αποφάσισα λοιπόν να επαναφέρω τα ποτήρια. Απλά πλαστικά ποτήρια που έχουμε όλοι στο σπίτι μας. Αυτό εδώ πέρα το ποτηράκι το έχω πάρει σε πολύ γνωστό κατάστημα που πουλάει διάφορα είδη, πολύ μεγάλο. Έχω δοκιμάσει κατά καιρούς διάφορα ποτηράκια. Δεν είναι κατάλληλα τα πλαστικά ποτήρια μιας χρήσης γιατί σπάνε πάρα πολύ εύκολα. Βέβαια είναι χρήσιμο να έχουμε ένα πακέτο τουλάχιστον, έτσι ώστε αν κάποιος μαθητής μας δεν έχει να μπορούμε να του δώσουμε. Φροντίστε να πάρετε όσο γίνεται πιο γερά ή και χάρτινα. Αν και πρέπει να σας πω ότι τόσο το χάρτινα όσο και τα πλαστικά μιας χρήσης θα χαλάσουν κατά τη διάρκεια του μαθήματος, είναι σίγουρο. Γι' αυτό προτείνω να ζητήσουμε από τους μαθητές μας να φέρουν μάλλον από το σπίτι ένα πλαστικό ποτηράκι, ό,τι έχει ο καθένας. Σε όλα τα σπίτια που υπάρχουν παιδιά υπάρχουν και πλαστικά ποτηράκια, αυτό το ξέρουμε όλοι μας πάρα πολύ καλά. Σήμερα λοιπόν το σημερινό μας σφινάκι αφορά μια απλή δραστηριότητα που στοχεύει στην εξοικείωση των μικρών μαθητών με το ποτήρι, ειδικά σε αυτές τις περιπτώσεις που δεν έχουν ξαναχρησιμοποιήσει, και τις δυνατότητες που μας προσφέρει για ρυθμική συνοδεία. Επίσης θα εξασκηθούμε στην εκτέλεση του παλμού αλλά και ενός απλού ρυθμικού σχήματος. Πάμε να δούμε λοιπόν τα ρυθμικά σχήματα που θα εκτελέσουμε σε αυτή την απλή συνοδεία. Αρχικά θα εκτελέσουμε έναν σταθερό παλμό και τίποτα άλλο για να εξοικειωθούν οι μαθητές. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν να εκτελέσουμε καταρχάς έναν σταθερό παλμό 4 τετάρτων. Πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε αυτό. Ξεκινάμε λοιπόν. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Αυτό είναι το πρώτο μας ρυθμικό σχήμα. Δεν είναι βασικά ρυθμικό σχήμα, είναι απλά η εκτέλεση του σταθερού παλμού και έτσι θα ξεκινήσουμε. Το επόμενο που θα κάνουμε, το επόμενο βήμα είναι το εξής. 1, 2, 3, παύση. 1, 2, 3, παύση. 1, 2, 3, παύση. 1, 2, 3, παύση. Το τελικό στάδιο λοιπόν είναι να βάλουμε λιγάκι μέσα, να παίξουμε με το ποτηράκι. Πώς θα εκτελέσουμε λοιπόν το ρυθμικό σχήμα 3 τέταρτα και 1 παύση με το ποτηράκι μας. Πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε αυτό. 1, 2, 3, παύση. 1, 2, 3, παύση. 1, 2, 3, παύση. 1, 2, 3, παύση. Φροντίζουμε να κάνουμε εναλλαγή στα χέρια. Καλό είναι να επιμείνουμε σε αυτό. Θέλουμε οι μαθητές να εξασκηθούν σε αυτό και ειδικά τα μικρά παιδιά δεν θα το βρούνε τόσο εύκολο στην αρχή. Μπορούμε όμως με μικρή εξάσκηση, με λίγη εξάσκηση να το κάνουμε πολύ πετυχημένα στο πρώτο μάθημα. Τους το ξαναδείχνουμε λοιπόν αργά, χωρίς μουσική σε πρώτη φάση όλα αυτά. Πρώτα θα τα δείξουμε χωρίς καθόλου μουσική, θα τα εξασκήσουμε πρώτα χωρίς καθόλου μουσική και μετά θα βάλουμε και τη μουσική. Επίσης καλό είναι να έχουμε κάρτες τις οποίες να βάλουμε στον πίνακα, να κολλήσουμε στον πίνακα με τα ρυθμικά σχήματα ή να τα γράψουμε τα ρυθμικά σχήματα. Δεν είναι κακό, ίσα ίσα είναι πολύ βοηθητικό έτσι ώστε να μπορούμε να δίνουμε πιο εύκολα οδηγίες στους μαθητές. Πάμε να δούμε λοιπόν ποια είναι τα ρυθμικά μας σχήματα και πώς θα συνοδέψουμε με το ποτήρι ένα όμορφο κομματάκι έτσι πολύ ευχάριστο, καλοκαιρινό, λίγο εκτός εποχής αλλά δεν πειράζει. Ξεκινάμε λοιπόν με τον παλμό.
Και τώρα θα κάνουμε την αλλαγή, θα κάνουμε λοιπόν 3 τέταρτα και μία παύση. Έτοιμοι. Και τώρα θα πάμε να εισάγουμε τους μαθητές στην αλλαγή. Πάμε λοιπόν, έτοιμοι. Αυτές είναι λοιπόν οι εναλλαγές που γίνονται από τον παλμό στο ρυθμικό σχήμα. Αν θέλουμε μπορούμε να κλείσουμε πάλι χτυπώντας τον παλμό. Εμείς λοιπόν θα αποφασίσουμε τι εναλλαγές θα κάνουμε. Βέβαια πρέπει να ξεκινήσουμε οπωσδήποτε με την εκτέλεση του παλμού και μετά να περάσουμε στο ρυθμικό σχήμα. Αν θέλουμε μπορούμε να κλείσουμε πάλι με την εκτέλεση του παλμού. Αν δεν θέλουμε το αφήνουμε έτσι ως έχει. Τα ρυθμικά σχήματα τα εκτελούμε ανά οχτάμετρα. Καλό είναι λοιπόν να αφήνουμε τουλάχιστον ένα οχτάμετρο και 2 οχτάμετρα ακόμα καλύτερα. Οπότε ένα οχτάμετρο ή 2 οχτάμετρα ο παλμός. Μετά να περάσουμε στο ρυθμικό σχήμα και μετά αν θέλουμε να επανέλθουμε στα οχτάμετρα. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμη αυτή η δραστηριότητα, να τη βρείτε ευχάριστη, να την κάνετε με τους μαθητές σας και να περάσετε όμορφα αυτές τις μέρες οι οποίες πρόκειται να είναι δύσκολες, ειδικά τώρα που επιστρέφουμε στο σχολείο και υπάρχει μια αβεβαιότητα σε όλους μας. Καλή επιτυχία, καλή δύναμη σε όλους και θα τα ξαναπούμε. Γεια σας!